Ήτανε Μάρτης ανθαρό. Φούσκωνε το βυζί μου. Λυσομανούσε κρυός αέρας από τον πιστολάκι. Ήθελα να κρουζάρω ελεύθερα με το μηχανάκι. Γύριζα, στριφογύριζα, σκεφτόμουν τι να κάνω. Μα ξάμφου εμφανίστηκε ένα χαλί από πάνω. Η κουρελού του Αλαντίν μου είπε «Μη φοβάσαι, θα σε κρουζάρω εγώ ευθύς». Και έκατσε μπροστά μου, κοκκίνησα, αλάφιασα, μου τρέχανε τα σάλια. Η ειρηνική κοιλότητα ήτανε μαύρα χάλια. Ξεφύσηξα, ξεφούσκωσα, σκεφτόμουν τι να κάνω. Σκεφτόμουν και τι θα μου λέγε και η Ζαβή από πάνω. Γιατί είσαι τόσο φιλότιμη, καλή μου κουρελού, πόρες υπεθύμησα τώρα ένα γιαουρτλού. Πήδα γρήγορα να με καβαλήσεις. Μα κάντο μόνο με προσοχή, ώστε μη με κοτρουβαλήσεις. Και μια και δυο επίδειξα επάνω στο χαλάκι. Μα κέρατο, δεν πρόσεξα μπροστά μου το χαντάκι. Έφαγα λοιπόν τα μούτρα μου πάνω στην κουρελού, μα συνέχιζα να λυμπίζομαι αυτή τη γιαουρτλού. Αφού συμμορφώθηκα επάνω στο χαλί, ξάφνου μου ήρθε η μυρωδιά από το κρέας γιαχνί. Τι λέει, τι να λέει. Έσκυψα να τσιμπήσω μια μπουκίτσα μόνο. Μα ξαναμπουρδουκλώθηκα και βρέθηκα να κοίτομαι με κρυστάλλινα μάτια ενός από μεσήμερου το δίλη. Υπογραφή. Η μικρή Ζαφύρα. Για οποιαδήποτε πρόβλημα η μικρή Ζαφύρα σας υποδέχεται σίγουρα αποτελέσματα. Επικοινωνήστε τώρα στο 66666666666.